Πρέπει να το δεις αυτό αν έχεις αναρωτηθεί ποτέ πως ζουν οι γορίλες στην άγρια φύση. Ο κόσμος τους είναι πολύ πιο ενδιαφέρον από όσο φαντάζεσαι. Πάμε να δούμε. Οι γορίλες ζουν σε δεμένες οικογένειες όπως και εμείς. Μία ομάδα γορίλων λέγεται αγέλη και την οδηγεί ένας δυνατός αρσενικός γορίλας με ασημένια πλάτη. Αυτοί οι ευγενικοί αρχηγοί προστατεύουν και καθοδηγούν την οικογένειά τους, εξασφαλίζοντας ότι όλοι είναι ασφαλείς. Οι γορίλες περνούν το μεγαλύτερο μέρος της ημέρας τους τρώγοντας φυτά, παίζοντας, ακόμα και κοιμούνται. Ωραία πράγματα. Επικοινωνούν μεταξύ τους χρησιμοποιώντας γρυλίσματα, χτυπήματα στο στήθος, ακόμα και εκφράσεις προσώπου. Και άκου αυτό, κάθε γορίλας έχει το δικό του μοναδικό αποτύπωμα μύτης, σαν δακτυλικό αποτύπωμα για τους ανθρώπους. Δυστυχώς οι γορίλες κινδυνεύουν, αλλά μπορούμε να βοηθήσουμε στην προστασία τους μαθαίνοντας και μοιράζοντας την ιστορία τους. Την επόμενη φορά που θα σκεφτείς τους γορίλες, θυμήσου, δεν είναι απλώς δυνατοί, είναι έξυπνοι, τρυφεροί και τόσο πολύ μοιάζουν με εμάς.